αρχιτεκτονικής και κάθε χρόνο τραβάει εκατομμύρια επισκέπτες και αναβαθμίστηκε και η ίδια η πόλη του Μπιλμπάου από το μουσείο αυτό. Λοιπόν, αν δεν κάνεις κάτι τέτοιο, δεν γίνεται. Ένα άλλο θα μπορούσε να είναι ο τουρισμός, ο υποβρύχιος τουρισμός. Δηλαδή καταδύσεις και τα λοιπά σε διάφορα μέρη, γιατί γύρω από τον Ναύτο υπάρχουν μέρη πολύ ενδιαφέροντα, με βράχους και τα λοιπά, όπου υπάρχουν ψάρια και τέτοια, και θα μπορούσε να προωθηθεί και με αυτόν τον τρόπο ο τουρισμός. Δηλαδή ειδικά είδη τουρισμού που αφήνουν χρήματα, όχι ο τουρίστας, ο Αθηναίος που έρχεται από την Αθήνα, κάθεται, τρώει ένα σάντουιτς, πίνει ένα καφέ και σηκώνει και φεύγει. Αυτό δεν το θέλει τον Ναύτο, γιατί μολύνει και δεν αφήνει το φεύγει. Ωραία. Τι έχουμε μετά? Αυτά. Έχουμε επίσης διάφορες δραστηριότητες που έγιναν. Υπάρχει η ιστορία του ναυπλίου. Λοιπόν, η ιστορία του ναυπλίου είναι μια δακρύβρεχτη και σκοτεινή ιστορία. Είναι σε 2 τόμους, είναι περίπου 1100 σελίδες. Υπήρχε ένας λάτρης της πόλεως που ήταν υπάλληλος τραπέζης στην Αθήνα και μάζευε ό,τι είχε σχέση με την πόλη για 30-40 χρόνια. Έγραψε την ιστορία αυτή, λίγο παραδοσιακή αυτή η ιστορία, τέλος πάντων. Και κατά που πέθανε το 1959. Και έκτοτε το χειρόγραφο είχε μείνει στα χέρια του συλλόγου ο Παλαμίδης, που είναι ένας σύλλογος της πόλης, προοδευτικός, ο οποίος αδιαφόρησε δυστυχώς και δεν επεδίωξε να το δημοσιεύσει. Επειδή οι άνθρωποι που ήταν εκεί πέρα δεν ήξεραν, δεν έκαναν, δεν είχαν καμία πρωτοβουλία και το άφησαν εκεί. Όταν επέστρεψε και είδα ότι υπήρχε αυτό το χειρόγραφο, μίλησε στον Δήμαρχο και τον έπεισε να χρηματοδοτήσει ο Δήμος την έκδοση, και εγώ ανέλαβα την επιμέλεια. Αυτό μου έφυγε 2 με 3 χρόνια από τη ζωή μου. Έπρεπε να διαβάσω 5 φορές το χειρόγραφο, που ήταν δακτυλόγραφο, να το διορθώσω, να βάλω τις φωτογραφίες και να τσακωθώ με τον γραφίστα και τον τυπογράφο το πώς θα βγει το βιβλίο. Αυτό έγινε τελικά, αλλά ο Δήμος δεν έχει ακόμα πληρώσει το βιβλίο και στο βιβλίο είναι λίγο λαθρέο, δηλαδή κυκλοφορεί, αλλά όχι όπως θα έπρεπε, για να πάρει την θέση που του αξίζει. Ναι. Λοιπόν, υπάρχουν επίσης πρώτα λογοτεχνικά καθαρά, δηλαδή σας μίλησα ήδη για τα διηγήματα. Έχω αρχίσει να δημοσιεύεται σε 10 μέρες ένα μυθιστόρημα, το οποίο έχει σχέση με διάφορα ταξίδια σε τροπικές χώρες μιας ομάδας ευθύμων, ας πούμε, 40 με τη δεκαετία του 90, το οποίο δεν έχει καμία σχέση με το Ναύπλιο. Και γράφω αυτή τη στιγμή ένα δεύτερο μυθιστόρημα, το οποίο βρίσκεται σε καλό δρόμο, που είναι οι περιπέτειες ενός Έλληνα μετανάστη στο Κονγκό τη δεκαετία του 60, λίγο πριν την ανεξαρτησία, που έγινε το 1960 ακριβώς, και λίγο μετά την ανεξαρτησία. Δηλαδή καλύπτει και την βελγική αποικιοκρατία, αλλά και τα πρώτα χρόνια της ανεξαρτησίας που ήταν μεθυστικά, ας πούμε, κλπ. Εκεί υπάρχουν αρκετοί Έλληνες στη χώρα αυτή, είναι μια πολύ πλούσια χώρα, η οποία δυστυχώς μετά την ανεξαρτησία έπεσε σε δικτατορίες, σε φιλίους πολέμους κτλ. Προσπαθώ λοιπόν μέσα από διάφορα ντοκουμέντα και κυρίως τα γράμματα αυτού του μετανάστη και άλλες μαρτυρίες ιστορικές και άλλου είδους μαρτυρίες, να ανασυνθέσω εκείνα τα χρόνια εκείνη τη χώρα και τους Έλληνες που ζούσαν εκεί. Λοιπόν, μισό λεπτό να δούμε τώρα τι άλλο έχουμε. Περάσουμε στις μεταφράσεις τώρα. Μάλιστα, ναι. Λοιπόν, μια δραστηριότητα το οποίο ασχολήθηκα πάρα πολύ αυτά τα 10 χρόνια και λίγο νωρίτερα. Γιατί είναι μια εργοδοσία που τη γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Έχω ζήσει σε πολλές χώρες, τις έχω επισκεφθεί όλες, είναι πάνω από 20 οι χώρες. Και υπάρχουν συγγραφείς τους οποίους αγαπώ πάρα πολύ και νομίζω ότι αξίζει να γίνουν γνωστοί και στην Ελλάδα. Λοιπόν, ένας συγγραφέας για παράδειγμα, πολύ σημαντικός, είναι αυτός ο Περουάνος, ο Αλφρέδο Μπράις Ετσενίκε, ο οποίος έχει γράψει αυτό το βιβλίο που λέγεται «Ένας κόσμος για τον Τζούλιους», και είναι η ιστορία ενός παιδιού της ολιγαρχίας κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 40 και 50 στη Λίμα. Είναι ένα καταπληκτικό μυθιστόρημα. Έχουν πει ότι αυτός είναι ο Προύστ της Λατινικής Αμερικής. Και είναι ένα μεγάλο βιβλίο, είναι γύρω στις 600 σελίδες. Ένα άλλο μεγάλο βιβλίο είναι αυτό εδώ, που λέγεται «Τρεις ταλέποροι τίγρης», στα ισπανικά «Τρεις τίγρες», τρεις θλιμμένοι τίγρες, του κουβανού συγγραφέα Γκιγέρμο Καμπρέρα Ινφάντε, ο οποίος περιγράφει εκεί με πάρα πολύ πρωτοποριακό τρόπο, δηλαδή είναι ένα είδος Οδυσσέα του Τζόις,
αλλά με περισσότερα καλαμπούρια και ευθυμία. Περιγράφει τη ζωή 4 σωματοφυλάκων, θα λέγαμε 4 φίλων, στην Αβάνα τη δεκαετία του 50, πριν από την Επανάσταση, που ήταν μια λαμπρή πόλη τότε, γεμάτη διαφθορά βέβαια και πορνεία, αλλά παρόλα αυτά μια υπέροχη πόλη. Και αυτός περιγράφει τις περιπέτειές τους, τις ερωτές τους, τις αγάπες τους, τις φιλοσοφικές και λογοτεχνικές συζητήσεις τους, παίζοντας πάντα με τη γλώσσα. Δηλαδή είναι ένα μεγάλο παιχνίδι με τη γλώσσα. Σε κάθε σελίδα υπάρχουν τουλάχιστον 50 λογοπαίγνια, τα οποία βέβαια ο μεταφραστής έπρεπε να αποδώσει καταλήλως στα ελληνικά, και αρκεί να σας πω ότι στα γαλλικά και στα αγγλικά ο ίδιος συγγραφέας κάθισε μαζί με τους μεταφραστές του για μήνες για να τους εξηγεί λέξη με λέξη, καλαμπούρι με καλαμπούρι, τι σήμαινε κάθε έκφραση. Εγώ τα έκανα μόνος μου, και πολύ περίεργο. Λοιπόν, κατόπιν υπάρχει αυτό το βιβλίο που είναι η ζωή ενός Ινδιάνου Τσοτσίλ. Οι Τσοτσίλες είναι Ινδιάνοι που ζουν στο Τσιάπας, στο νότο του Μεξικού, στα βουνά, και είναι αυτοί οι οποίοι έκαναν την εξέγερση του 1990, όπου με τον Μάρκος, τον περίφημο πλαστικό, ο οποίος είναι λευκός, ξεσηκώθηκαν και ζητούσαν δικαιώματα περισσότερα για τους Ινδιάνους που δεν είναι κανένα. Αυτός ο Ινδιάνος διηγείται τη ζωή του γύρω στη δεκαετία του 10, 20, 30 και είναι ένα κλασικό ανθρωπολογικό αφήγημα, γραμμένο όμως σαν ανεμιστόρημα, όπου αυτός μας διηγείται τη ζωή του και μάλιστα πήρε μέρος στη Μεξικανική Επανάσταση, έφυγε από το χωριό του, ξαναγύρισε στο χωριό του, προσαρμόστηκε στα έθιμα της φυλής και μπαίνουμε έτσι με ιδρυτικό φαγό μέσα στην κοινότητα αυτή των Ινδιάνων και βλέπουμε πώς ζουν καθημερινά και πώς σκέφτονται. Είναι ένα καταπληκτικό βιβλίο. Μετά υπάρχουν διάφορες άλλες μεταφράσεις ποιημάτων. Πρώτα και κύρια υπάρχει αυτός ο μεγάλος ποιητής, ο Χωσέ Εμίλιο Πατσέκο, Μεξικάνος, που θεωρείται βραβείο Θερβάτες το 2010, που θεωρείται ο διάδοχος του βραβείου Νόμπελ Οκτάβιο Πας και φίλος του, αλλά νεότερος, με το έργο του οποίου ασχολούμαι εδώ και πάνω από 30 χρόνια. Έχω μεταφράσει 2-3 βιβλία, υπάρχουν άλλα 2 τα οποία δεν τα έχουμε πρόχεια να το δηλαδή μια νουβέλα που είναι μια ιστορία αγάπης, και επίσης διάφορα διηγήματα τα οποία έχουν δημοσιευτεί σε άλλα βιβλία, και επίσης πολλά ποίηματα, γιατί είναι και ποιητής, κυρίως ποιητής. Και εγώ έκανα πάνω από 600-700 ποίηματά του, έκανα μια ανθολογία, διάλεξα ορισμένα που μου αρέσουν και αυτά βγήκαν σε αυτό το βιβλίο πάλι το 2010, σε δικιά μου μετάφραση και με δικιά μου εισαγωγή. Λοιπόν, ναι. Και είναι και το Αρίτς, νομίζω. Ναι, και υπάρχει ο Όμηρος Αριτζής, ο οποίος είναι ένας Μεξικάνος ελληνικής καταγωγής, ποιητής, πάρα πολύ γνωστός παγκοσμίως, και μας έκανε την τιμή να έρθει στην Ελλάδα για να παρουσιαστεί αυτό το βιβλίο του, και εγώ είμαι ένας από τους 2 μεταφραστές των ποιημάτων, που έχουμε κάνει μια επιλογή από διάφορα, μαζί με μια κοπέλα που λέγεται, μια κυρία που λέγεται Έλσα Κορνέτη. Διαλέξαμε λοιπόν πολλά ποίηματα. Η Έλσα μετέφρασε τα μισά και εγώ τα άλλα μισά, που είναι κυρίως από ένα βιβλίο που λέγεται Συλλογή Ονείρων, είναι όνειρα, που έχουν σχέση επίσης με την ελληνική του καταγωγή, με τον πατέρα του που ήταν Μικρασιάτης και πήγε στο Μεξικό κτλ. Και τους ελληνικούς μύθους, τους μεξικάνικους μύθους, τους θεούς του Μεξικού και έτσι. Τι ηλικίας είναι αυτός ο Αριτζής? Είναι πάνω από 70 σήμερα. Και ο Πατσέκο? Έχει γράψει πάνω από 40 βιβλία. Ο Πατσέκο είναι επίσης 70-72 και έχει μια ζωή, σήμερα θεωρείται ο πιο σημαντικός ζώων ποιητής ο Πατσέκο στο Μεξικό, και οι 2 τους ήταν μαθητές και φίλοι του Οκτάβιο Πας. Ναι, εδώ είναι μια έκδοση της κοινωνίας των δεκάτων, ένας μικρός εκδοτικός οίκος του φίλου μου Ντίνο του Σιώτη, που βγάζει επίσης τα περιοδικά δέκατα και το περιοδικό Poetics. Το Poetics είναι αφιερωμένο εξαμηνιαίο, είναι αφιερωμένο στην ποίηση, και τα δέκατα στη λογοτεχνία και είναι τριμηνιαίο. Εκεί κάναμε πέρσι ένα βιβλίο των δεκάτων αφιερωμένο στη λατινοαμερικάνικη λογοτεχνία, το οποίο είναι σχεδόν όλο δικό μου, με την έννοια ότι είναι δικές μου μεταφράσεις και διηγημάτων, αλλά και πολλών ποιημάτων από όλες τις χώρες. Λοιπόν, εδώ είναι μια άλλη έκδοση του Σιώτη. Τα ποίηματα του 2010 έχουν βγει από το 2005, 6, 7, 8, 9 και 10, αυτό το τελευταίο.
Δηλαδή μια επιτροπή από 2-3 ποιητές ή ποιήτριες διαλέγει κάθε χρόνο από τις συλλογές που κυκλοφόρησαν και βάζει ένα ποίημα του κάθε ποιητή. Σαν μια μικρή ανθολογία. Σαν μια μικρή ανθολογία. Εκεί μου έκανε την τιμή να βάλουν ένα δικό μου ποίημα, το οποίο θα σας διαβάσω αμέσως. Συμπόσιο ποίησης. Ο επίκορος καθηγητής, ο βοηθός του, οι φοιτητές του, ο πρόεδρος του Πανεπιστημίου, η κόρη του, ο εκδότης επιχορηγούμενου λογοτεχνικού περιοδικού που έχει κάνει στο Παρίσι, το ψώνιο, η λογοτεχνίουσα κυρία που ποτέ δεν δούλεψε στη ζωή της, η χριστιανή ποιήτρια από την επαρχία, ο πρώην διπλωμάτης, συγγραφέας αστυνομικών στα αγγλικά, ο πολλά έχουν υποφέρει αριστερός, ο αιώνιος επαναστάτης, ο Εβραίος ποιητής, ο υπερρεαλιστής, ο ποιητής παιδοβούβαλος, ο καταραμένος ποιητής, ο αλκοολικός ερωτικός ποιητής, ο ευαίσθητος εύπορος νέος, ο γιατρός λογοτέχνης, η κυρία που ήξερε τον Ελίτη, τον Σεφέρη, τον Εμπειρίκο, ο κλασικός φιλόλογος, ο λαογράφος, το μέλος όλων των σωματείων, αυτός που πάντα έρχεται. Το καθυστερημένο παιδί, αυτός που δεν ξέρει κανέναν. Η καθηγήτρια φιλόλογος και ποιήτρια. Όλοι οι ποιητές, όλοι οι ευαίσθητοι, ήρθαν, μίλησαν για παλιούς ποιητές, προβλήθηκαν, συνέφαγαν, συνευρέθησαν, πήραν πόντους για την ακαδημαϊκή προαγωγή τους. Έκλεισαν συμφωνίες για δημοσιεύσεις, διαλέξεις, άρθρα, αφιερώματα στον εαυτό τους. Στο 22ο Συμπόσιο Ποίησης, που διαρκεί και διαρκεί. Τα πρακτικά θα βγουν του χρόνου. Το Υπουργείο ίσως δώσει τίποτα χρήματα. Και το Πανεπιστήμιο. Και του χρόνου λοιπόν. Η ποίηση σας περιμένει. Το φάος αελίαιο ξεπροβάλλει στιγμές τιμές πάνω σας. Από τη συλλογή ξεχασμένα πορτρέτα. Ωραία. Πολύ ωραία. Ωραία. Διάβασα. Διάβασα. Ωραία. Τα είπαμε όλα. Ωραία.